κόσμο. Είναι ένας φωτεινός φάρος, είναι ένα παράδειγμα καλλιτέχνη. Δεν πούλησε ποτέ τον εαυτό της και την αγόρασαν μόνο όσοι ήθελαν να την αγοράσουν αληθινά. Παρ' όλα αυτά είναι μια δασκάλα στο αίσθημα και την ευχαριστώ που ήρθε απόψε. Ο Σταμάτης μου έχει κάνει την τιμή κάποτε μέσα σε μια μέρα να γράψει ένα τραγούδι. Ούτε η Νταϊάννα να ήμουν. Σερενάτα. Ψάχνει να σε βρει, αν δεν το ξέρει. Τώρα σας αγαπάω περισσότερο, γιατί έχω πάρει τις αποστάσεις μου. Από κοντά δεν σας αγαπούσα καθόλου. Προχτές αργά στο Βαρκοναγάγιο βρέθηκα να ταπεινωμένα. Έλα πιο εδώ γιατί θα πέσω. Στον διπλάνο σεαυτό και κοινωνούσε με ουίσκι και νερό. Του είπα παππούλη βρε τι ζητάς εδώ, δεν είναι μέρος για έναν Άγιο αυτό. Μου είπε τέκνον, κάνεις μέγα λάθος. Εδώ είναι ο φόβος των ανθρώπων και το πάθημα και ψηλά. Στο Βαρκοναγάγιο βρέθηκα να ταπεινώ με έναν Άγιο, καθότανε στο διπλάνο σκαβό και κοινωνούσα ουίσκι και νερό. Κοίταξε γύρω του στεγνός και μεθυσμένος και μου είπε εγώ τους λατρεύω τους κολλεσμένους. Αν θες να γιάσεις πρέπει να βαρτίσεις, έτσι κι αν προλάβεις να ξαναβαρτίσεις. Προχτές αργά στο Βαρκοναγάγιο βρέθηκα να ταπεινώ με έναν Άγιο, καθότανε στο διπλάνο σκαβό και κοινωνούσε με ουίσκι και νερό. Καθότανε στο διπλάνο σκαβό, στο τέλος πλήρωσες